Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε ένα ξεχωριστό βίντεο. Έχουμε την Αναστασία Ντεφουντικίδου, διαιτολόγο, διατροφολόγο. Αναστασία, χάρηκα που ήρθες. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση. Έχουμε να δώσουμε πολλά. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ ωραία συνταγή. Θα καταρρύψουμε έναν μύθο διατροφικό. Γιατί πολλοί άνθρωποι έχουν βγάλει τους υδατάνθρακες από τη ζωή τους. Για κάποιους λόγους θα τους συζητήσουμε στην πορεία. Να πω ότι έχω πάρα πολύ κόσμο που με ρωτάνε τόσο καιρό διάφορα διατροφικά. Να τους αναλύσω στοιχεία και λέω: δεν είναι η δουλειά μου αυτή. Πρέπει να απευθυνόμαστε σε έναν διατροφολόγο, διαιτολόγο. Αναστασία, σήμερα τι θα κάνουμε? Μου είπες κάτι για σαλάτα. Θα κάνουμε μια σαλάτα, αλλά θα έχει σαν βάση την πατάτα. Θα μιλήσουμε για το ανθεκτικό άμυλο, λοιπόν. Θα εξηγήσουμε πώς την πατάτα θα μπορεί να την έχει στη διατροφή του κάποιος διαβητικός, άνθρωποι που έχουν αντίσταση στην ινσουλίνη, όπως είναι κοπέλες με πολυκυστικές οθήκες, προδιαβητικοί. Λοιπόν, σε αυτούς απευθυνόμαστε και έτσι θα δείξουμε με ποιο τρόπο θα μπορούν να έχουν αμυλούχες τροφές στο διαιτολόγιο τους χωρίς να τους λείπουν. Εγώ αυτό δεν το ήξερα καθόλου με την πατάτα. Ναι. Δηλαδή το αφήνουμε από την προηγούμενη μέρα. Λοιπόν, βράζουμε είτε είναι πατάτα, είτε είναι ζυμαρικό, είτε είναι όσπριο, κάτι δηλαδή που περιέχει άμυλο και το ρύζι από την προηγούμενη μέρα, τα αποθηκεύουμε στο ψυγείο μία νύχτα. Αν αποθηκευτούν, μετατρέπεται το άμυλο σε ανθεκτικό άμυλο, δηλαδή μετατρέπεται σε μια μορφή φυτική ίνα, που στο έντερο δεν μπορεί να γίνει αποθήκευση σαν ενέργεια, οπότε βοηθάει πάρα πολύ στο γλυκαιμικό φορτίο του γεύματος και με αυτόν τον τρόπο βοηθάει πάρα πολύ και στα θέματα δυσκολιότητας, γιατί πλέον μιλάμε για προβιωτικό και για πρεβιωτικό, και όχι για άμυλο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί κάποιος μπορεί να το εντάξει στη διατροφή του πλέον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και να πω εδώ ότι η Αναστασία είναι διατροφολόγος, διαιτολόγος και έχει ειδίκευση στο ζαχαρόδι διαβήτη. Σωστά. Πολύ σημαντικό, οπότε δίνουμε στοχευμένες απαντήσεις. Έτσι. Ωραία. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τι χρειαζόμαστε? Εγώ σήμερα θα μου δίνεις διαταγές και εγώ θα εκτελώ. Τέλεια. Πώς θα ξεκινήσουμε? Λοιπόν, έχουμε ήδη βράσει τις πατάτες μας και τις έχουμε στο ψυγείο. Θα κόψουμε τα λαχανικά μας, κόκκινη πιπεριά, πλούσια σε φυτικές ίνες. Ξέρετε παιδιά, η πιπεριά έχει πάρα πολύ βιταμίνη C, οπότε κάποιος με ουρικό οξύ πρέπει να χρησιμοποιήσει πολύ βιταμίνη C. Τρώει την πιπερίτσα, αλλά κάτι πολύ σημαντικό, πρέπει να βγάλει πάρα πολύ καλά τους σπόρους, οι οποίοι αυξάνουν το ουρικό οξύ. Ναι. Έτσι, τους καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά από τους σπόρους. Ωραία. Εδώ τώρα τι πρωτεΐνη θα βάλουμε εμείς, Αναστασία? Λέω να χρησιμοποιήσουμε το cottage, που είναι ένα από τα τυριά που έχουν και είναι υψηλά σε πρωτεΐνη και έχουν και χαμηλά λιπαρά. Οπότε ταιριάζει πάρα πολύ σε μια σαλάτα. Μπορούμε να βάλουμε και άλλη πρωτεΐνη, εκτός από το cottage? Θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε την πατάτα με αυγό. Είναι πολύ καλός συνδυασμός για τις πρωτεΐνες. Επίσης θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε βρασμένο κοτόπουλο. Κάποιοι τη συνδυάζουν και με ψάρι την πατάτα, Παναγιώτη. Με τόνο. Ναι, με τόνο. Οπότε για να έχουμε ένα μεικτό γεύμα, πάντα χρησιμοποιούμε σαν βάση τον υδατάνθρακα. Έχουμε την πρωτεΐνη μας, πολλές φυτικές ίνες από τα λαχανικά μας. Και όταν μιλάμε για μεικτό γεύμα, έχουμε πάντα και μιας καλής πηγής λιπαρά οξέα, όπως θα βάλουμε εμείς σήμερα ελαιόλαδο στη σως που θα χρησιμοποιήσουμε. Κόβω κρεμμυδάκι, έτσι. Κόβουμε κρεμμυδάκι. Περιέχει κάλιο το κρεμμύδι. Ετοιμάζουμε μια σαλάτα η οποία είναι ιδανική και για μετά το γυμναστήριο, ξέρεις, έτσι. Γιατί είναι μεικτή, έχει και πρωτεΐνη και υδατάνθρακα που θέλεις να αναπληρώσεις μυϊκό γλυκογόνο μετά από το γυμναστήριο και πολύ καλή πηγή καλίου, γιατί με τον υδρότα χάνουμε και ηλεκτρολίτες. Εντάξει, κάποιος που δεν το θέλει λόγω γεύσης, ας πούμε, και μυρωδιάς μπορεί να το παραλείψει το κρεμμύδι. Λέω να κόψουμε το καρότο. Το καρότο στον τρίφτη. Στον τρίφτη και να προτείνουμε πάντα το καρότο να είναι σε ομοίμορφη, παιδιά, γιατί όταν το βράσουμε το καρότο ανεβάζει το γλυκαιμικό φορτίο και δεν το θέλουμε αυτό. Οπότε τώρα θα κόψουμε τα ντοματίνια. Τα ντοματίνια τα πετάω απευθείας μέσα, έτσι. Ναι, είναι λίγο μεγαλούτσικα νομίζω και μας εσείς μπορείτε να βάλετε και πιο μικρά, ναι. αλλά σήμερα ο μανάβης μου λέει αυτά είναι. Αυτά είναι, φρεσκότατα, πολύ όμορφα. Don't worry. Αναστασία, έχουμε τελειώσει με τα υλικά μας, τώρα θα αλατίσουμε και θα πιπερώσουμε, με σωστά? μέτρα το αλάτι. 2 πρέζες φτάνουνε? 2 πρέζες φτάνουνε, έτσι, πολύ ωραία. 1, 2. Φυσικά ο καθένας μπορεί να βάλει όσο θέλει. Ο καθένας μπορεί να ελέγξει το αλάτι ανάλογα με 2 πρέζες. Λίγο αλατάκι. Φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Και αυτό προαιρετικό είναι. Πρέπει να βάλουμε και ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο ανάλογα με τις μερίδες. Αν υποθέσουμε ότι εδώ τώρα έχουμε 2 μερίδες, θα βάλουμε 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Συνήθως λέμε 1 κουταλιά της σούπας, Παναγιώτη, ανάτομο. Οπότε νομίζω έτσι είναι μια χαρά. Πολύ ωραία. Και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε. Τέλεια, να βάλουμε την πρωτεΐνη μας. Την πρωτεΐνη θα την κάνουμε στυλ σως. Αυτό θα πάει στην άκρη. Και έχουμε cottage.
Cottage πλούσιο σε πρωτεΐνη, λίγα τα λιπαρά. Σωστά. Μιλόξιδο που ανεβάζει πάρα πολύ το μεταβολισμό. 2 κουταλιές σούπας. 2 κουταλιές της σούπας. Οπότε μέσα σε 200 γραμμάρια cottage. Το ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Και νομίζω παίρνουμε και ασβέστιο. Μπαίνει στη σαλάτα μας αυτή τη στιγμή και πρωτεΐνη και ασβέστιο. Τέλεια, τέλεια. Και τώρα μας έχει μείνει να κόψουμε τις πίκλες. Μάλιστα όλα τα τουρσιά έχουν πρεβιωτικά, αυτό που είπαμε και πριν για την πατατούλα. Που βοηθάνε πάρα πολύ στο πεπτικό σύστημα. Ουσιαστικά βοηθάνε το έντερο Παναγιώτη να παράξει ουτηρικό οξύ. Αυτό που λέμε ότι είναι η πρόληψη όλων των θεμάτων στο πεπτικό και στο παχύ έντερο. Όλα ξεκινάνε νομίζω από το πεπτικό σύστημα. Όλα ξεκινάνε από το εντερικό μικροβίωμα. Τα έχουμε ψιλοκόψει αρκετά. Μεταφέρουμε στη σαλάτα μας. Ωραία. Οπότε προσεκτικά. Στη σως, πολύ ωραία ιδέα, ναι. Μπορείς να το πεις και τζατζίκι. Ναι, τζατζίκι δεν είναι, γιατί ναι. Αλλιώς θα ήθελε και σκόρδο. Και νομίζω γιαουρτάκι θα πήγαινε πιο καλά. Θα ρίξω μέσα τη σως. Θα δώσουμε λίγο φρεσκάδα, έτσι. Έχω λίγο 4-5 φύλλα δυόσμου και θα το ψιλοκόψω. Θα μας δώσει αυτό τη φρεσκάδα. Πότε θα περνάνε τα αρώματα από το φακό, δεν ξέρω. Να, γι' αυτό μου αρέσει το καλοκαίρι, γιατί μπορείς να βάλεις όλα τα αρώματα σε ένα πιάτο μέσα. Έτσι. Έχουμε ψιλοκόψει και μέσα φραπ. Τέλεια. Αν θες, μπορείς να ανακατέψεις να βάλεις αυτά στα άπλυτα. Να πάνε οι γεύσεις παντού. Παιδιά, τι να σας περιγράψω για αυτό το άρωμα, δεν υπάρχει. Δεν έχει μυρίσει πάρα πολύ όλο το ωραία. στούντιο. Ιδέα για το δυόσμο, τέλεια. Νομίζω είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε σε ένα πιάτο. Είμαστε έτοιμοι. Και μάλιστα, αν όχι σε πιάτο Παναγιώτη, επειδή ο περισσότερος κόσμος δουλεύει πάρα πολλές ώρες και αναγκάζεται να πάρει μαζί του στη δουλειά φαγητό, νομίζω είναι μια τέλεια πρόταση να είναι σε ταπεράκι και να το έχει μαζί του. Οπότε, σε ένα ταπεράκι με καπάκι και στο ψυγείο την επόμενη μέρα μπορούμε να το πάρουμε, να πάμε στη δουλειά. Κάτι πολύ σημαντικό. Επειδή μιλήσαμε για ανθεκτικό άμυλο και μερικοί μπορεί να έχουν την απορία. Αν ζεστάνω ξανά τη σαλάτα μου, συνεχίζει και έχει ανθεκτικό άμυλο? Ναι, συνεχίζει και το άμυλο είναι ανθεκτικό. Οπότε ακόμα και να ζεσταθεί η σαλάτα δεν υπάρχει πρόβλημα. Ουσιαστικά εδώ πέρα όμως τώρα δεν χρειάζεται. Είναι δροσερή, είναι καλοκαίρι, μιλάμε για άλλη εποχή, οπότε κάποιοι μπορεί και να τη θέλουν ζεστή. Γι' αυτό το τονίσαμε. Ενδεχομένως σε μια άλλη σαλάτα. Έτσι. Ναι. Ωραία. Πάμε να σερβίρουμε. Παναγιώτη, τώρα μια ερώτηση και από μένα. Ναι, βεβαίως. Αυτή η σαλάτα, πόσες μέρες μπορούμε να τη διατηρήσουμε στο ψυγείο? Πολύ καλή ερώτηση, Αναστασία. Κοίταξε να δεις. Εάν θέλουμε να την κρατήσουμε στο ψυγείο, ετοιμάζουμε τη σως ξεχωριστά, όπως και τα ντοματίνια, δεν τα κόβουμε. Και την επόμενη μέρα, όποτε θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε, κόβουμε τα ντοματίνια εκείνη την ώρα και βάζουμε τη σως. Γιατί τώρα εδώ πέρα, όπως έχουμε κόψει την ντομάτα, την επόμενη μέρα θα μας βγάλει γράμμα στο ψυγείο. Οπότε. Ναι, εντάξει, οκ. 10-12 ώρες ανακατεμένο μας κρατάει. Από εκεί και πέρα βγάζει υγρασία και μας χαλάει. Αλλοιώνει τη γεύση. Οπότε, αν θέλετε να το κρατήσετε, βάζετε ξεχωριστά τη σως και τα ντοματίνια στο ψυγείο και τα ανακατεύετε την επόμενη μέρα ή όποτε εσείς θέλετε να φάτε τη σαλάτα. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε και λίγο δυόσμο ντεκόρ και πάμε να δοκιμάσουμε. Θα δοκιμάσεις πρώτα εσύ. Οπότε θα μου επιτρέψεις, ορίστε. Ευχαριστώ. Και δοκιμάζεις, εννοείται πρώτη. Προηγούνται οι κυρίες φυσικά. Αναστασία, μια μικρή πατατούλα πήγες και πήρες. Εντάξει, στην επόμενη μπουκιά. Για να δούμε τι κάναμε. Είναι υπέροχη, Πραγματικά. Θα ξαναπάρω. Πάρα πολύ γευστική. Πολύ. Πάρα πολύ ισορροπημένη. Έτσι. Σου κάνει όλες οι γεύσεις. Το αγκουράκι του τουρσί όσο πρέπει. Υπέροχη. Μαζί με το κότατς έρχεται και δένει εκπληκτικά. Έτσι, είναι μια σαλάτα που πρέπει να την κάνετε όπως και δίποτε. Έτσι, τι άλλο θέλετε? Ένα μικρό γεύμα, ένα ολόκληρο γεύμα για οποιαδήποτε στιγμή. Τέλειο. Οπότε φίλοι μου, άλλη μια συνταγή έχει τελειώσει. Εδώ παρέα με την Αναστασία. Η πρώτη μας κοινή συνταγή. Αναστασία, χάρηκα πάρα πολύ που ήρθες για πρώτη φορά εδώ στο στούντιο. Παναγιώτη, ξέρεις, όταν απευθύνομαι σε σένα, λέω ο σεφ με συναίσθηση. Να το ξέρεις αυτό. Δεν σε ενδιαφέρει απλώς τι γεύση θα δώσεις, σε ενδιαφέρουν τα υλικά και η ποιότητα. Το εκτιμώ αφάνταστα, να ξέρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Ελπίζω εσείς να γράψετε ό,τι απορία έχετε κάτω στα σχόλια. Θα πάρεις το πιάτο σου. Και εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να σας δίνουμε ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας. Γεια σας.